Καλησπέρα. Μετά από 4 μέρες συμβίωσης με τον Γκάβερο, είπα να φτιάξω ένα βιντεάκι. Πάμε προς τα κάτω εδώ πέρα, για να το δείξουμε λιγάκι τον Γκάβερο στις κάμερες. Λοιπόν, αυτό είναι το post που το βγάζετε από τη βάση και το βιδώνετε εδώ. Εδώ, σηκώνετε εδώ. Μετά παίρνουμε κάτι ελαφρύ, το κάνουμε μία εδώ και σφίγγει και τέλος. Αυτό ήτανε. Ερχόμαστε μετά, το βιδώνουμε στη βάση. Να το βιδώνουμε πάρα πολύ στην αρχή για να κάνουμε το setup μας, το οποίο το έχω κάνει με 40, 6 σπιρούλες, classic. Πάμε να δούμε. Δεν βλέπω. Ποτέ δεν αισθάνομαι τέτοια. Τα σύρματα πιάνει πάρα πολύ καλά, το 40 δηλαδή ούτε καν ζορίζει, έχει χώρο. Φέρνω κάτω από τη βίδα, εδώ το πανεύει, έρχεσαι το σφίγγεις και τέλος. Ερχόμαστε, φτιάχνουμε, εγώ το βάζω λίγο πιο πάνω από τα post, το θέλω και λίγο αεράτο. Εντάξει, κάπως εδώ. Εδώ το κοφτάκι, κόβουμε. Αυτό είναι εδώ. Αυτό σε τα προτείνω εγώ. Δεν τα κάνετε τι θέλετε. Να δούμε και τι κάναμε. Meter. Όχι, δεν το έχει μετρήσει γιατί πρέπει να σφίξουμε τον μπόλο. Τον μπόλο το σφίγγουμε και το φέρνουμε στα μέτρα μας. Μπορεί να το βάζεις και τελείως κάθετα, αν θες να κάνεις διπλή αντίσταση και για να ποτίζεται από εδώ. Εγώ κάνω κλασική αντίσταση. Το θέλουμε κάθετα. Εντάξει, έχει βγει 0,86. Να κάψουμε και λιγάκι. Καμφθαλίνη, δεν έχουμε πρόβλημα. Δεν έχουμε ζεργόνια και εξωτικά τέτοια. Απλά πραγματάκια. Εδώ. Μια χαρά είναι. Το βαμβακάκι τώρα. Έχει συγκεκριμένες θέσεις που μπαίνει το βαμβάκι. Το οποίο είναι στο deck εδώ μέσα. Που έχει αρκετό χώρο. Εγώ έχω δει περίπου ότι άμα το κόψεις εδώ πέρα με το που αρχίσουν τα ορυγκάκια είναι μια χαρά. Αυτό το βάλω και παραπάνω. Παίρνουμε το μικρό το ψαλιδάκι και το κόβουμε. Μετά όπως είμαστε, σηκώνουμε και το βάζουμε εδώ μέσα. Τάκ, εδώ. Δεν θα πέφτε. Το βάζουμε εδώ. Βαμβακάκι, εύκολα, ωραία. Κοιτάμε το σύρματάκι εδώ στα πλάγια να έχει βαμβάκι. Έτσι, κλασικά. Πολλοί μπορούν να το κάνουν και με W. Αλλά όπως και να το βάλεις, μια χαρά θα παίξει. Έχει πολύ χώρο για να κάνεις ό,τι θέλεις. Εγώ πιστεύω ότι είναι μια χαρά. Στο μονακάκι μας εδώ.
Να το ποτίσουμε με λίγο παράνομο υγρό. Γενικώς η τροφοδοσία έχει πάρα πολύ καλή, δουλεύει απροβλημάτιστα. Επειδή έχει αρκετό βαμβάκι, δεν χρειάζεται να την έχεις τέρμα ανοιχτή την καμπάνα. Η καμπάνα στην ουσία είναι για να ποτίζει ίσα ίσα το βαμβάκι και έχει αρκετό βαμβάκι και αρκετές τζούρες μέσα. Δηλαδή τώρα 3 μέρες δεν έφαγα καμένο. Το ρεύμα του είναι πάρα πολύ καλό, επειδή έχει μονό post και το υπόλοιπο είναι βάση, έχει πάρα πολύ καλό ρεύμα και άμεσο. Τα βιδάκια του είναι πάρα πολύ καλά, το επαναλαμβάνω. Τώρα δεν ξέρω για Clapton και τέτοια πως θα είναι, αλλά είναι ένας normal ατμοποιητής. Εγώ δεν τον κατατάσσω στους πνευμονικούς, ας πούμε, και τα λοιπά. Τον κατατάσσω ένα πολύ ωραίο τσιγαρίσι και όταν θα τον πάρεις, ας πούμε, να πας μια βόλτα και θα σου κάνει την τσέπη χάλια, θα γεμίσει εύκολα, δεν θα γίνεις, δηλαδή, πολύ αξιόπιστος. Δεν χρειάζεται να δοκιμάσουμε την καμπάνα βασικά. Σε κλείνεις εδώ πέρα. Ωραία, βάλουμε αυτό εδώ. Είμαστε έτοιμοι. Εδώ το υγρό μπαίνει άφθονο υγρό, όσο υγρό θες, από όπου θες. Το drip tip που δεν μου άρεσε, αλλάχτε ένα drip tip, δεν είναι κακό, όλοι έχουμε ένα drip tipάκι ωραίο να βάλουμε. Το καπάκι το κλείνεις από πάνω, εδώ, και ανοίγεις την καμπάνα. Άμα δείτε εδώ πέρα που τη γέμισα, έχει πάρα πολύ καλή τροφοδοσία. Τώρα δεν βγάζει μπουρμπουλί, θες να κάνω διατζούρες, θα δείτε ότι βγάζει πάρα πολύ μπουρμπουλί, δηλαδή και τόσο να την έχετε ανοιχτή είναι αρκετή, αυτή τροφοδοτεί. Τώρα ένα κολπάκι που μου είπε και ο Μιχάλης για το δαχτυλίδι, το αέρα. Το δαχτυλίδι, το αέρα μπορεί να μπει και έτσι και να είναι μισές οι τρύπες, δηλαδή φαίνεται ανάποδα στην ουσία, δεν είναι ανάποδα, για αυτούς που θέλουν άλλες ρυθμίσεις, ας πούμε, δηλαδή και για πιο σφιχτή τζούρα εδώ πέρα, ας πούμε, σου φεύγει το σφράγισμα, έτσι, και μετά το βάζεις κανονικά και έχεις και αυτή τη ρύθμιση. Βάλτε λίγο ριγκάκι εδώ πέρα για να γυρνάει, γενικώς δεν φεύγει. Θα το δοκιμάσουμε. Τι κάναμε. Λοιπόν, overall εγώ θα πω ότι είναι ένας πολύ γευσάτος ατμοποιητής, πάρα πολύ εύκολο στη χρήση, με λίγα κομμάτια, η βάση του είναι όλα τα λεφτά βασικά, και το ένα post το οποίο δίνει και πάρα πολύ καλό και άμεσο ρευματάκι. Σαν tip θα ήθελα να σας πω, αν θέλετε να πάτε να το γεμίσετε, μια φορά άμα το γεμίσεις από εδώ, ξεβιδώνει και την καμπάνα μέχρι να δουλευτεί λιγάκι. Αυτό θέλει λίγο προσοχή, να πιάνετε το τριπτύπ σας για να το ανοίξετε. Αν δουλευτεί λιγάκι όπως τώρα δεν θα έχει κανένα πρόβλημα. Γενικώς διαρροές, ταξίματα, τέτοια δεν είδα τίποτα. Πολύ καθαρός σαν ατμοποιητής, τον έχω ευχαριστηθεί. Καλό είναι να βρείτε να το δοκιμάσετε, γιατί οι γνώμες είναι διαφορετικές, ο καθένας έχει τη δικιά του γνώμη. Πάντως το καταντάσσω σαν ένα κλασικό καπνικό ατμοποιητή με αρκετό αέρα, όχι όμως τύπου dripper, ας πούμε, δεν είναι πάρα πολύ αεράτος, έχει 4 τρύπα, αρκετό αέρα, αλλά δεν είναι 100%, έχει υποπίεση, είναι πολύ ωραίος ατμοποιητής. Αυτά.